Σήμερα θα δούμε ένα ακόμα challenge, αυτόν εδώ τον κύριο, στον οποίο μας λέει ότι έχουμε κάποια δεδομένα κάποιων τάξεων, μαθητών και βαθμών και θέλουμε, εδώ είναι το input το πορτοκαλί, και θέλουμε να το φέρουμε σε μια μορφή, στην πράσινη μορφή. Οπότε τι πρέπει να κάνουμε? Θέλει να κάνουμε transpose problem table into result table, όπου θα κάνουμε ένα transpose των δεδομένων αυτών ανά τάξη και στο τέλος θα προσθέσουμε και μια στήλη η οποία θα μας λέει ποιος ή ποιοι, αν υπάρχει ισοβαθμία, είναι οι καλύτεροι μαθητές της κάθε τάξης. Όπως στην ισοβαθμία εδώ ο Ρόμπερτ και ο Τόμας έχουν 64 και είναι στην τάξη XI. Πάμε λοιπόν πώς μπορούμε να το δούμε, πάμε να δούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε σε Power Query. Οπότε έχουμε ονοματίσει αυτόν εδώ τον πίνακα ως Marks Log και επιλέγοντας κάποιο στοιχείο του πίνακα πάμε να κάνουμε Get Data from Table. Οπότε εδώ θα μπορούσαμε να διώξουμε και το Change Type που είναι αυτόματο βήμα. Οπότε εδώ μας έχει κάνει την αναγνώριση του πίνακα και τον έχει φέρει στο Power Query για να τον επεξεργαστούμε. Ωραία. Τι θέλουμε να κάνουμε τώρα σαν βήματα? Για αρχή θέλουμε να κάνουμε ένα group by όλων των δεδομένων βάσει της τάξης. Έπειτα θα θέλουμε να βρούμε ποιος είναι το μέγιστο πλήθος μαθητών σε κάθε τάξη, γιατί το μέγιστο πλήθος μαθητών θα μας ορίσει πόσες στήλες πρέπει να φτιάξουμε. Οπότε αυτό θα μας φανεί χρήσιμο. Έπειτα θέλουμε να δούμε, να φέρουμε τα δεδομένα των μαθητών και να τα κάνουμε transpose όπως μας ζητάει η άσκηση στο πινακάκι αυτό. Και τέλος να βρούμε τους καλύτερους μαθητές, που προϋποθέτει ότι θα έχουμε βρει την καλύτερη βαθμολογία σε κάθε τάξη, και να τους απεικονίσουμε για αυτούς στον πίνακά μας. Οπότε πάμε σιγά σιγά, ένα βήμα τη φορά. Για αρχή θέλουμε να κάνουμε ένα group by με την κλάση. Οπότε εδώ στο group by, αν χρησιμοποιήσουμε το μενού, μπορούμε να κάνουμε all rows και αυτό εδώ να το πούμε class data. Okay. Εδώ βλέπουμε ότι το Power Query έχει κάνει ήδη την άσκηση και μας φέρνει σε κάθε σημείο έναν υποπίνακα για κάθε class. Αυτά θα μπορούσαμε και να τα παραλείψουμε, να μην είμαστε τόσο specific, για να κάνουμε και τον κωδικά μας λίγο πιο σύντομο. Ωραία, πάμε να δούμε τώρα πώς θα μπορέσουμε να υπολογίσουμε τη μέγιστη τιμή των μαθητών της κάθε αίθουσας. Οπότε εδώ θα πάμε στο Advanced Editor και θα πούμε, για αρχή μπορούμε να μετονομάσουμε το βήμα αυτό σε κάτι λίγο καλύτερο για να μπορούμε να το καλούμε όπου θέλουμε πιο εύκολα. Group Rows. Ας το βάλουμε και αυτό εδώ. Και τώρα για να βρούμε το Max Column Count θα ορίσουμε ένα καινούριο βήμα, μια καινούρια μεταβλητή που θα πούμε ότι είναι Max Column Count και θα πούμε ότι τι θέλουμε να πάρεις κάθε λίστα από τα στοιχεία των students που έχεις μέσα στο class και να μας υπολογίσεις πόσο είναι το count. Οπότε για να το κάνουμε αυτό θέλουμε ένα max of max, δηλαδή θα κάνουμε ένα count πρώτα και μετά ένα max αυτόν τον count. Οπότε πάμε από έξω προς τα μέσα, list max, tab, ανοίγουμε παρένθεση και μέσα θέλουμε να κάνουμε ένα μικρό transformation. Εδώ τι θέλουμε να πάρουμε? Για αρχή θέλουμε να πάρουμε τα data, οπότε εδώ θα πούμε group rows και για να καλέσουμε μια συγκεκριμένη τιμή θα πρέπει να πάρουμε την στήλη class data. Άρα εδώ θα ανοίξουμε μια αγγείλη εφόσον πρόκειται για πίνακα και θα πούμε class data. Ωραία. Τώρα από εδώ για κάθε
πινακάκι που έχει μέσα, άρα each, θέλουμε να κάνουμε ένα row count, να μετρήσουμε πόσες είναι οι γραμμές του κάθε πίνακα, που πρακτικά θα μας λέει και πόσοι είναι οι μαθητές της κάθε τάξης. Άρα table row count, δεν χρειάζεται να γράφουμε όλα, γράφουμε τα αρχικά γράμματα από κάθε λέξη, πατάμε tab και μας το φέρνει και θα ανοίξουμε τώρα μία παρένθεση και θα βάλουμε την τιμή underscore για να μας φέρει ουσιαστικά το κάθε στοιχείο αυτού του πίνακα. Ωραία. Τώρα, ως εδώ μπορούμε να δούμε το ενδιάμεσο αποτέλεσμα ως εξής. Μπορούμε να πάρουμε copy αυτό. Αν δεν θέλουμε να το χάσουμε αυτό, μπορούμε να πάμε με control ερωτηματικό ή control slash για να το κάνουμε comment out και να βάλουμε την καινούρια τιμή που θέλουμε να δείξουμε. Άρα εδώ με ένα done βλέπουμε ότι έχει υπολογίσει την τιμή 3 που είναι ακριβώς αυτό που θέλαμε. Οπότε ξαναγυρνάμε λίγο στο source και πάμε να συνεχίσουμε την άσκηση. Εδώ λοιπόν τι έχουμε. Θέλουμε να υπολογίσουμε, εφόσον τώρα έχουμε το 3 που είναι το max column count, να φτιάξουμε τις δυναμικές ονομασίες των στυλών. Τι εννοούμε δυναμικές ονομασίες των στυλών? Εδώ στο παράδειγμα μας έλεγε student 1, student 2, student 3 κτλ. Οπότε εμείς τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να φτιάξουμε κόμμα και πάμε στην από κάτω γραμμή κάποια column names. Άρα column names και θα πούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε αυτά τα column names. Αν το σκεφτούμε σαν μια λίστα, θέλουμε μια λίστα από 1 μέχρι 3 και αυτή τη λίστα να την κάνουμε ένα transform και να της βάλουμε τη λέξη student μπροστά. Άρα έχουμε να κάνουμε με ένα list transformation και σε αυτό το list transformation τι θα βάλουμε? Θα βάλουμε την αρχική μας λίστα που εδώ θα την παράξουμε on the fly, οπότε θα βάλουμε τις αγγείλες και θα πούμε ότι η λίστα μας θέλουμε να είναι από το 1 μέχρι, αυτό σημαίνει 2 τελείσεις, μέχρι το max column count που υπολογίσαμε. Γράφουμε MA, πατάμε tab και πώς θέλουμε να το κάνουμε, κάνουμε transform? Θα πούμε ότι για κάθε στοιχείο αυτής της λίστας, της υπολίστας που έχουμε δημιουργήσει on the fly, το 1, το 2, το 3, θέλουμε να βάλεις μπροστά ένα text. Άρα το πρώτο μας κομμάτι θα είναι ένα text το οποίο θα γράφει student χωρίς κενό από ό,τι μας ζήτησαν. Θα βάλουμε το ampersand για να προσθέσουμε ένα κομμάτι στην σύμβολο σειρά και το κομμάτι που θα προσθέσουμε θα είναι το text του αριθμού. Επειδή το 1 μέχρι max column count που έχουμε υπολογίσει εδώ είναι αριθμοί, θα πρέπει να πάρουμε το text αυτού του αριθμού. Άρα text from και ανοίγουμε την παρένθεση και γράφουμε underscore. Με αυτό λοιπόν θα φτιάξουμε τα ονόματα. Αντίστοιχα θα κάνω ένα control ερωτηματικό εδώ, θα πάρω το column names για να δούμε πού έχουμε φτάσει και αν έχουμε κάνει κάποιο λάθος και ορθώς μας φέρνει τρεις κεφαλίδες που θα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε αργότερα. Άρα πάμε πάλι πίσω. Τι άλλο θέλουμε να κάνουμε? Τώρα αρχίζουμε και δημιουργούμε στήλες. Θέλουμε να φτιάξουμε μια στήλη την οποία θα την κάνουμε expand, που θα έχει τις δυναμικές στήλες των μαθητών. Άρα θα φτιάξουμε μια στήλη η οποία θα περιέχει μια στήλη για κάθε από αυτές τις τρεις στήλες, άρα να είναι έναν υποπίνακα. Και μετά το κάνουμε expand. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Οπότε εδώ θα πούμε, αυτό το βήμα θα το πούμε group add column. Και τι θα έχει αυτό το βήμα? Θα προσθέσουμε μια στήλη. Άρα table add column, ανοίγουμε παρένθεση και που θα προσθέσουμε στο βήμα που είχαμε φτιάξει πιο πριν, το group rows, πατάμε tab, κόμμα. Τι θα προσθέσουμε, πώς θα την πούμε αυτή τη στήλη? Τώρα δεν έχει και πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, αλλά μπορούμε να την ονοματίσουμε dynamic columns
γιατί δεν ξέρουμε πόσο θα ήταν το πλήθος ανάλογα τα δεδομένα, οπότε για κάθε ένα από αυτά τα dynamic column θέλουμε να κάνουμε το εξής βήμα. Άρα θα πούμε, για αρχή θέλουμε each και θα πούμε εδώ ποια είναι τα βήματα που θέλουμε να ακολουθήσουμε. Θέλουμε να ορίσουμε κάποιες τιμές για κάθε υποπίνακα που περιέχει και να εξάγουμε κάποιες τιμές. Άρα θα θέλουμε ένα εμφολευμένο let in. Άρα θα βάλουμε let, θα πάμε στην από κάτω γραμμή και θα πούμε τι θέλουμε. Ας πούμε ότι έχουμε τα class data, τα οποία θα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε στη συνέχεια. Τα class data λοιπόν, από τι θα αποτελούνται? Θα είναι πρακτικά η στήλη ενός πίνακα, πιανού πίνακα, των class data που είχαμε πριν. Άρα, εδώ θα χρειαστούμε την στήλη class data και από αυτή τη στήλη, από αυτόν τον υποπίνακα πρακτικά, θέλουμε να φέρουμε τις τιμές του student. Άρα, επειδή εδώ η στήλη student είναι αυτή που μας ενδιαφέρει, θα φέρουμε τις τιμές της στήλης student. Αυτά λοιπόν τα δεδομένα θα τα χειριστούμε με κάποιο τρόπο. Πώς θα τα χειριστούμε? Θα τα πούμε padded students, γιατί πρακτικά θα πάρουμε τα ονόματα και θα κάνουμε ένα transpose, όπως μας έχει ζητήσει η άσκηση, και θα πούμε list, combine, τι θα θέλουμε να κάνουμε combine? Θέλουμε να φέρουμε τα class data, ωραία, και θέλουμε να κάνουμε, αφού φέρουμε τα δεδομένα, αν είναι λιγότερα από τις στήλες που είναι το max που έχουμε βρει, θέλουμε απλά να κάνει repeat ένα κενό, το null value. Άρα εδώ θα βάλουμε ένα list repeat και θα κάνουμε repeat το null, αλλά θα πρέπει να ορίσουμε για πόσες γραμμές θα πρέπει να κάνει repeat. Άρα εδώ θα βάλουμε το null και θα κάνουμε repeat για όσο είναι το max μείον το πλήθος που έχουμε στον συγκεκριμένο πίνακα. Άρα εδώ θα βάλουμε ένα count, list count, ποιος είναι ο πίνακας? Τα class data. Άρα class data, μια χαρά. Ωραία. Και αφού το υπολογίσαμε αυτό, πριν το in δεν βάζουμε κόμμα, οπότε θα βάλω in, κοινό, και θα μας το βγάλει σε ένα record. Θέλουμε να φτιάξουμε τα records για να μπορούμε να τα κάνουμε expand. Άρα record from list και θέλουμε εδώ να πούμε τι θα περιέχει αυτό το record. Το record πρώτα, όπως λέει, θα περιέχει τα στοιχεία της λίστας και έπειτα τα fields που για εμάς όταν τα κάνουμε expand ή transform τέλος πάντων σε table είναι οι κολόνες. Άρα πρώτα θέλει το padded students και έπειτα θέλει τα column names που δυναμικά έχουμε υπολογίσει εδώ. Οπότε με αυτό το βήμα μπορούμε να δούμε, αν διώξουμε με comment out αυτό, μπορούμε να φέρουμε copy, να το φέρουμε στην από κάτω γραμμή. Αυτά τα comments θα μπορούσαμε και να τα σβήσουμε, αλλά είναι καλύτερα να το έχουμε εδώ για να βλέπουμε τη λογική με την οποία σχεδιάσαμε σιγά σιγά τη λύση μας και στο τέλος να τα σβήσουμε. Οπότε θα θέλαμε να δούμε τι έχουμε κάνει και έχει φτιάξει τα class data που είχαμε και δίπλα έχουμε ένα record για κάθε γραμμή. Άρα το record εδώ μας έχει student 1, 2, 3, Mark, Lisa και Null. Στο επόμενο έχει 3 ονόματα και στο τελευταίο έχει μόνο ένα, γιατί ήταν μόνο το ένα το άτομο. Ωραία, πάμε τώρα ξανά στον Advanced Editor και θα πάμε να υπολογίσουμε ποιοι είναι οι top scores. Οπότε βάζουμε ένα κόμμα και πάμε να φτιάξουμε top scores. Άρα add top scores. Ωραία. Εδώ λοιπόν θα προσθέσουμε πάλι μια στήλη σε πίνακα. Άρα βάζουμε table add column. Ανοίγουμε παρένθεση. Σε ποιον πίνακα? Αυτή τη φορά θέλουμε να πάρουμε το group
το ακριβώς προηγούμενο βήμα, είναι το group add column και σε αυτό θα προσθέσουμε μία στήλη η οποία θα έχει το όνομα best student, όπως μας έχει και στο δείγμα της άσκησης εδώ. Άρα best student. Οπότε πάμε να φτιάξουμε την στήλη αυτή, best student. Ωραία. Και θέλουμε να κάνουμε κάποια άσκηση για κάθε γραμμή ενός πίνακα που θα διαβάζουμε, το πίνακα που έχουμε. Άρα βάζουμε each, enter και πάμε να διώξουμε το intelligence από εδώ. Ωραία. Τι θέλουμε να κάνουμε εδώ? Πάλι θα πρέπει να χειριστούμε κάποια data με μία σειρά. Άρα θα χρειαστούμε ένα set let και in. Ωραία. Τι θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε στη let function? Θέλουμε να πούμε ότι έχουμε τα class data πάλι. Θα ορίσουμε λοιπόν τι μεταβληθεί για αυτό το βήμα ως class data. Θα μπορούσαμε να το πάρουμε από εδώ. Και θα είναι ο πίνακας που έχουμε ήδη κάτω από τη στήλη class data του πίνακα group add column. Οπότε, φορτώνοντας αυτά τα δεδομένα σε αυτή τη μεταβλητή, μπορούμε να πούμε ότι θέλω τα top scores του κάθε υποπίνακα, άρα αν τα χειριστούμε σαν λίστες, μπορούμε να πούμε ότι τα top scores είναι το max της κάθε λίστας, άρα list max, και από ποια στήλη, από τη στήλη marks του κάθε υποπίνακα. Άρα θα ανοίξουμε μια παρένθεση και θα πούμε ότι φέρνουμε τα class data που μόλις φορτώσαμε και άνοιξε μου την στήλη και διαβάσέ μου τη στήλη που έχει το όνομα marks, που είναι το αντίστοιχο υπομέρους αυτής εδώ της στήλης. Βάζουμε ένα κόμμα, enter. Από αυτά θέλουμε τους top students. Τώρα top student, best students, θα βρούμε μια ονομασία που να είναι βέλτιστη. Άρα από εδώ τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να κάνουμε ένα selection of rows, select rows, αυτών των στοιχείων που έχουν max τιμή ίση με το mark που είναι στη συγκεκριμένη γραμμή. Άρα πώς θα το κάνουμε αυτό? Από που θα κάνουμε select rows, θα βάλουμε το κάθε υποπινακάκι που έχουμε, το class data που φορτώσαμε, με ένα φιλτράρισμα. Το φιλτράρισμα θα είναι ότι σε κάθε από αυτά από τους υποπινάκες που διαλέγουμε θέλουμε η τιμή marks να είναι ίση με το top scores. Άρα θα βάλουμε marks εδώ και θα πούμε να είναι ίσο με το top scores στη μεταβλητή που υπολογίσαμε ακριβώς από πάνω. Αφού το κάνουμε αυτό, μπορούμε να φέρουμε και τα ονόματα, τα οποία αν ήταν ένας θα ήταν μια χαρά, θα μπορούσαμε να διαλέξουμε απευθείας τον student, αλλά στις περιπτώσεις που έχουμε ισοβαθμίες θέλουμε να έχουμε έναν τρόπο να τα κάνουμε combine με ένα comma space separator, όπως είναι σε αυτήν εδώ την περίπτωση που έχει Robert, κενό Thomas. Άρα για να το κάνουμε αυτό θα πρέπει να πάμε εδώ και να πούμε ότι έστω ότι εφόσον η στήλη μας λέγεται best students, θα ονοματίσουμε μια καινούρια μεταβλητή best students. Τώρα είναι λίγο περίεργες ονομασίες εδώ, αλλά μπορούμε να προχωρήσουμε και θέλουμε να κάνουμε ένα combine. Άρα text combine και εδώ θέλουμε να κάνουμε ένα transformation όλων των μαθητών και να τα κάνουμε συνδυασμό. Άρα list transform, θα ανοίξουμε παρένθεση, top students που έχουμε βρει από πριν και τη στήλη students που μας ενδιαφέρει, το όνομα δηλαδή, και όχι τα marks σε αυτή την περίπτωση. Άρα τα ονόματα που μας ενδιαφέρουν από τους top students.
για κάθε ένα από τα στοιχεία που θα βρίσκει μέσα σε αυτόν τον πίνακα. Άρα θέλουμε το text from, ανοίγουμε παρένθεση, και underscore, το ξαναείδαμε αυτό, πώς το χρησιμοποιούμε και παραπάνω. Άρα, εδώ λίγο προσοχή με τις παρενθέσεις, κλείνουμε την παρένθεση του list transform και εδώ είναι για το combination, μπορούμε να κάνουμε ένα κόμμα και θέλουμε το separator. Άρα εδώ θα ανοίξουμε διπλά αυτάκια, κόμμα space σαν separator και όλο αυτό το αποτέλεσμα θέλουμε να το εμφανίσουμε σαν αποτέλεσμα εδώ στο best students, χρησιμοποιώντας την μεταβλητή που υπολογίσαμε από πάνω. Οπότε με αυτό το βήμα θα μπορούσαμε να πάρουμε copy αυτό το όνομα, control ερωτηματικό για να κάνουμε comment out αυτό και βάζουμε την καινούργια μας μεταβλητή για να την εμφανίσουμε, να δούμε τι υπολογίσαμε. Εδώ, επειδή δεν πάτησα το tab, έχει ένα lowercase, οπότε εδώ είναι ένα πολύ συχνό error και έπρεπε να το έχουμε καταλάβει επειδή το βλέπουμε πράσινο αυτό. Οπότε text from, αυτό είναι το correct, η correct ονομασία, επειδή είναι case sensitive. Άρα, done, και μας έχει φέρει το best student εδώ, έτσι ακριβώς όπως το θέλουμε, και τώρα μπορούμε να, αντί να τα γράψουμε σε κώδικα, μπορούμε να το χειριστούμε από το μενού. Θα κάνουμε ένα expand εδώ, δεν θέλουμε το original name γιατί θα έχει δυνάμει columns, student1 κτλ. Οπότε πατάμε OK και μπορούμε να διώξουμε πλέον τη στήλη class data που είχε τους υποπίνακες που μας ενδιαφέραν και πλέον το έχουμε σε μία μορφή που είναι η επιθυμητή και πάμε να το φορτώσουμε μπροστά. Άρα close and load to, σαν table αυτή τη φορά, στο existing worksheet θα επιλέξουμε και το σημείο, ας πούμε εδώ. Okay. Και έτσι καταφέραμε και φέραμε το αποτέλεσμά μας στη μορφή που το θέλει η άσκηση. Θα μπορούσαμε από εδώ να αλλάξουμε και το χρώμα για να είναι ακριβώς στην ίδια μορφή.